ψηλά, κοιτάξτε τον αφαλό σας. Τραβήξτε τον πιο μέσα, λεκάνη πιο ψηλά, μείνετε. Σφίξτε γλωτούς και χάμπρετε, εισπνέω. 2, 3, 4, 5, ναι. 2, 3, 4, 5. Σταθεροποιήστε το σώμα σας. Μην χοροπηδάτε πάνω στην μπάλα. Δεν θέλω να υπάρχει καμία κίνηση πάνω στην μπάλα. Κοίταξε μου αφαλό, κοίταξε αφαλό. Σπρώξε λεκάνη πιο ψηλά. Μην χοροπηδάτε. Έτσι, σήκω πιο ψηλά να δεις την κοιλιά σου. Δες το, μπαίνει, μπαίνει. Πιο μέσα, άλλο λίγο, μακρύνετε χέρια, ανοίξτε στήθος. Αυτός μακρύς, κοιτάξτε κοιλιά, τελευταίο. Και σιγά, μένω, εισπνέω, έκπνεω, περποτάω. Ξανά, να έρθουμε σε καθιστή θέση. Τώρα, φέρτε χέρια πίσω τον αυχένα, πιάστε κεφάλι και μακρύνετε το ψηλά. Πιάνω κεφάλι, μακραίνω. Νιώθω πολύ ωραία. Μακραίνω, μακραίνω, σφίγγω κέντρο, εισπνέω εδώ, έκπνεω ξανά, ρολάρω λεκάνη μπροστά. Αυτό. Και πάμε να περπατήσουμε. Μεγάλα βήματα, τραβάω αφαλό. Ανοίξτε αγκώνες, εισπνέω, έκπνεω, τραβάω κέντρο και ανεβαίνω. Τραβάω κεφάλι. Ανοίγω. Μην κοιτάτε κάτω, θα πέσετε. Εισπνέω, κοιλιά. Έκπνεω. Άργα, άργα, άργα. Λεκάνη πιο ψηλά, πιο ψηλά, πιο ψηλά, πιο ψηλά. Λεκάνη, εισπνέω, έκπνεω, μπράβο. Και ανεβαίνω.